Μπορεί να γίνει πολύ ωραία οικόπεδα. Σκοκαμένο είναι. Έχει κάτι μικρούλια. Και φαίνεται κάτι τούψα από εδώ από εκεί. Πόσα αγροτεμάχια μπορούμε να βγάλουμε από εκεί? Θα βάλουμε πασάλους παντού. Πότε πιστεύετε μπορούμε να έχουμε κάποια οικόπεδα εκεί Οικονομικές πέρα? ευκαιρίες πολλές εδώ. Περιμένουν να τις εκμεταλλευτούν. Εμείς πότε θα μπορέσουμε να Πιστεύω σε 6 επενδύσουμε? μήνες ρίχνουμε πετά. Είχε καεί καθόλου το μέρος? Όλο. Φαίνεται παιδιά. Ναι, αλλά δεν έχουν ξεπηδήσει ας πούμε τίποτα. Ένα τετάρτο εκείνα πάνω τότε. Δεν έχει ξεπηδήσει τίποτα. Κάτι μικρά. Έχει. Εκεί πάνω έχει κάτι. Εδώ. Και εδώ έχει κάτι. Όχι, Ξεπετάγονται. είχε και πολύ ανεφορικό. 30% πλήση. Έχει μια τέτοια. Φύγαμε μετά. Άσπρος δεν είχαμε.